τρομερό μου πρόσωπο το έκρυψαν. Πέφτει επάνω του η σκιά και είναι σαν του ανθρώπου. Είμαι εδώ, στις βρύσες της Δίρκης και στα νερά του Ισμηνού. Έδωσε τιμή και εξουσία. Αυτός τολμά να θεομαχεί. Με πολεμά. Λείπω από τις πονδές του. Δεν είμαι στις προσευχές του. Λοιπόν, σε αυτόν και σε όλους τους Θηβαίους, την αποκάλυψη του άκραντου θα κάνω. Από το δώμα βγες, φύγε κανείς! Και στο στόμα το ράμα της Αγίας Σιωπής. Ό,τι αρμόζει δεν το αμελώ, τον διάμισο δοξολογώ. Μακάρι σ' αυτόν που γνωρίζει, με δεσποτισάνουν θεοί, και ευτυχή στη ζωή του εξαγνίζει, έναν θείασο φεύγει ψυχή. Ζωηρή σαν ζώο νεαρό, που χνώ το μάνα στο σκεπάζει. Η βάπχη σλιφτά. Όρθιος. Έχει πρόφαση πως είναι μενάδης. Και ολοκαύτωμα ιερό εκτελεί. Αλλά φαίνεται αντί για τον Βάκχο, την Αφροδίτη εορτάζουν. Τώρα, αυτές που έπιασα με τα χέρια δεμένα, οι δούλοι σε φυλακές τις φρούν. Και απ' το όρος θα κυνηγήσω τις άλλες που ξέφυγαν. Την Ινώ, την αγάπη που με τον Αιγείο να με έκανε, και τη μάνα του Ακτέωνα την αυτονόη, με δίχτυα από σίδερο, με σύρματα όλες αυτές θα τις τυλίξω. Την καπουργία που την είπαν Βαξία θα πάψω. Λέγουν πως ένας ξένος εμφάνηκε από τα μέρη της Λιβύης. Τραγουδά, γοητεύει, έχει μαλλιά μακριά, ξανθούς πόστεχους μυρωμένους. Χρώμα κρασιού την όψη του ανάβει. Και στα μάτια του λαμπυρίζει της Αφροδίτης το βλέμμα. Με κορίτσια νύχτα και ημέρα γυρνά, σε τελετές οργείων τα παίρνει. Αν τον βρω και τον φέρω, εδώ, από τη στέγη αυτήν από κάτω, θα του κόψω τον τράχυλο. Θα χωρίσω από το σώμα. Και τον θύρσο πια δεν θα τον χτυπάει. Από τα μαλλιά του ο άνεμος θα φύγει. Λέει πως ο Διόνυσος και τις σοφιστίες σου. Και σένα, για την αμάθειά σου και για την ασέβειά σου. Είσαι θερασής. Αγίμναστη δεν άφησε τη γλώσσα σου ο Βάκχος. Λέγε, τι πρόκειται να πάθω, τι κακίες μου ετοιμάζεις. Πριν απ' όλα, θα κόψω τον αυρό σου πλόκαμο. Ο πλόκαμος είναι ιερός, αφιερωμένος στον Θεό. Έπειτα αυτόν τον θύρσο. Δώσ' μου το. Εσύ έλα να μου τον πάρεις. Ανήκει στον Διόνυσο. Στην όψη φοβερός, γίγαντας ασχημός, απολάσπη Θεός. Με τους θεούς παλεύει ο γιος του με χλέβει, με δρόμους τραχιούς θα με δέσει, εμένα που τον βρωμιό ακολουθώ. Ο βασιλέας μου έχει ξεπέσει, μέσα σε ήρκτες σε φως μελανού. Ξεπλήθηκαν από τα αίματα και τα πίδια με τη στενή τους γλώσσα γλύψαν τα αίματα που είχαν πήξει στα πρόσωπά τους και τα εκαθάρισαν. Κύριε, όποιος και αν είναι ο Θεός αυτός, δέξου τον στη πόλη σου. Είναι Θεός Μέγας. Ακόμα και για εκείνο που άκουσα. Ζούμε βωμούς και τάφους ελληνικούς. Ποτέ δεν θα τελειώσουν οι συμφορές μου. Δεν θα ησυχάσω. Ακόμα και όταν με σύρει το βαθύ του ρεύμα του θάνατου, ο ποταμός κατήφορος. Πατέρα μου, χωρίζουμε! Φεύγω! Κακόμοιρη μου, τα χέρια σου πάνω μου.
σαν κύκνο σκεπάζεις. Είμαι ο Διόνυσος. Ήρθα. Και τέλος το Βαγγέλη το Μάμο.